φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στα δικαστήρια της πρώην σχολής της Ευελπίδου. Σήμερα δικάστηκε η αγωγή μου κατά του γνωστού Υπουργού Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη για την βαρύτατη συκοφαντική δυσφήμιση μου τον Σεπτέμβριο 2021, τότε που έκανε εκείνη την γνωστή ανάρτηση ότι άνθρωποι που με άκουσαν έχασαν τη ζωή τους εξαιτίας μου. Οι συκοφαντίες πληρώνονται, αλλά περίμενα σήμερα τον κύριο Γεωργιάδη να έρθει με τους δικηγόρους του. Ο κ. Γεωργιάδης, επειδή προφανώς δεν είχε τίποτα να αντιλέξει, ίσως γιατί κατάλαβε ότι αυτά που λέει στο Twitter πολλές φορές δεν μπορείς να τα περασπιστείς στα δικαστήρια, δεν ήρθε καν. Ό,τι σημαίνει αυτό για τον κύριο Γεωργιάδη, που είναι λαλίστατος κτλ. Αλλά σήμερα δεν εμφανίστηκε στο δικαστήριο με αποτέλεσμα να δικαστεί ερήμην, αφού είχε επιδοθεί κανονικά η αγωγή, αφού είχε επιδοθεί προηγουμένως και το εξώδικο κανονικά στη διεύθυνσή του. Δικάστηκε λοιπόν ερήμην. Μάρτυρας ήταν ένα γνωστό σε εσάς πρόσωπο, θα σας το πω άλλη φορά για να μείνετε με την αγωνία. Το βλέπω μπροστά μου απέναντί μου και μου κάνει νόημα. Είναι ταυτόχρονα και ο κάμεραμαν. Τι είναι το κοντρόλ αυτής της ζωντανής μετάδοσης. Επομένως η Μαριάννα ήταν ο πλέον κατάλληλος μάρτυρας για να περιγράψει στο δικαστήριο και την μάχη που δίνω και το τι υπέστη αυτή η οικογένεια. Όλα αυτά 5 χρόνια και ειδικότερα βεβαίως από τη συκοφαντική ανάρτηση του κ. Άδωνη Γεωργιάδη. Αυτά λοιπόν τα νέα από την δίκη για την οποία σας είχα ενημερώσει νωρίτερα με σχετικές δημοσίευσεις μου κατά του κ. Γεωργιάδη. Ερήμην δικάστηκε και θα καταδικαστεί. Αυτά προς γνώση και συμμόρφωση όλων όσοι με συκοφάντησαν, και ο επόμενος που έχει σειρά σε ποινικό επίπεδο είναι ο κ. Δημήτρης Καμπουράκης, ο οποίος δικάζεται για συκοφαντική δυσφήμιση με παρόμοιο περίπου ισχυρισμό με αυτό του κ. Γεωργιάδη, μόνο που ο κ. Καμπουράκης έγινε λίγο πιο συγκεκριμένος και δεν είπε ότι γενικώς άνθρωποι πέθαναν εξαιτίας μου, αλλά συγκεκριμένοι 10, τους οποίους τους σκότωσα, και θα εξηγείται και μαζί μου προσωπικώς. 10 άνθρωποι στη Μαλαισίνα. Είχα προκαλέσει τον κύριο Γεωργιάδη να αναφέρει έναν, όχι πάρα πολλούς, έναν από τους ανθρώπους που πέθαναν εξαιτίας μου. Δεν απάντησε ποτέ, δεν ήρθε καν στο δικαστήριο. Την ίδια πρόκληση, παύλα πρόσκληση, είχα απευθύνει και στον κύριο Καμπουράκη. Εκεί, επειδή έγινε μήνυση, γιατί ο κ. Γεωργιάδης έχει την ασυλία, οπότε μόνο αγωγή. Στον κ. Καμπουράκη που υπήρξε η μήνυση και η ποινική διαδικασία, εκεί τον κάλεσε ο Γελέας να τον ρωτήσει, να υποδείξει πράγματι έστω και έναν που σκότωσα από τους 10 στη Μαλαισίνα. Δεν μπορούσε να ονοματίσει φυσικά κανένα τέτοιο θύμα, γιατί δεν υπάρχουν τέτοια θύματα. Υπάρχουν μόνο άνθρωποι, εκατοντάδες όλη την Ελλάδα που έχουν σώσει, για αντίστοιχη πραγματικά εικόνα. Ώστε ο κ. Καμπουράκης μαζί με άλλους συναδέλφους του Σκάι παραπέμφθηκαν στη δίκη για συκοφαντική δυσφήμιση σε βάρος μου κατά συναυτουργία. Θα τα πούμε και αυτά εκείνη την ώρα. Προς το παρόν, ερήμην κ. Γεωργιάδης δικάστηκε σήμερα και θα καταδικαστεί. Καλή συνέχεια σε όλους.